Για αξιολόγηση χρέους και υγεία. Βατερλό η προσυμφωνία της Μάλτας, λέει ο Μητσοτάκης. Η κυβέρνηση είναι σε αποδρομή. Είμαστε μπροστά σε τελική συμφωνία, τονίζει ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Πρώτα μέτρα, μετά συζήτηση για το χρέος, διαμηνύει η Λαγκάρντ. Παραδοχή σοκ από το Υπουργείο Εργασίας. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δεν δέχεται πλαφόν στις μειώσεις συντάξεων. 900.000 συνταξιούχοι θα δουν να μειώνονται και άλλο τα χρήματά τους. Ποιες συντάξεις γλιτώνουν, ποιο είναι το ταβάνι περικοπών, ποιες αλλαγές έρχονται στα εργασιακά. Στο στούντιο ο καθηγητής εργατικού δικαίου Αλέξης Μητρόπουλος. Τρόμος και δρακόντια μέτρα στη Γερμανία μετά την τρομοκρατική επίθεση στον Ντόρτμουντ. Συνελήφθη ύποπτος Ισλαμιστής. Στο μικροσκόπιο των αρχών, τρεις επιστολές που βρέθηκαν στο σημείο της έκρηξης. Μηνύματα αλληλεγγύης από όλο τον κόσμο. Νέο παραλήρημα Ερντογκάν. Μίλησε για νησιά και εδάφη των Γιαούριδων. Τον καλεί με επιστολή να γίνει χριστιανός ο Μητροπολίτης Πειραιός. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Blue Sky στις 9. Για συμφωνία στη Μάλτα με μηδενικό δημοσιονομικό ισοζύγιο, που ξεκαθαρίζει και τι θα γίνει και με το χρέος, έκανε λόγο ο Πρωθυπουργός πριν από λίγο στη Βουλή, κατά τη διάρκεια της συζήτησης για τη σύσταση Εξεταστικής Επιτροπής για την Υγεία. Εξαπέλυσε επίθεση κατά του Κυριάκου Μητσοτάκη, που τον κατηγόρησε ότι τζόγαρε διαρκώς την καταστροφή της χώρας, ότι δεν αναγνωρίζει την επιτυχία και εξακολουθεί να ζητά εκλογές. Μιλώντας νωρίτερα, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας είχε κάνει λόγο για συμφωνία Βατερλό. Ο κύριος Μητσοτάκης συμπεριφέρεται τις τελευταίες μέρες σαν τον τζογαδόρο που έχει πάει στο καζίνο, έχει χάσει, ξαναπάει στο καζίνο, ξαναπαίζει όλα στο μαύρο, ξαναχάνει και πάει και για τρίτη φορά ξανά όλα στο μαύρο, αλλά έρχεται κόκκινο και ξαναχάνει. Έτσι είναι αυτά όταν κανείς επιλέγει να βάλει όλα του τα λεφτά. Όλα του τα λεφτά. Μια, δυο, τρεις στην καταστροφή και αυτή δεν έρχεται. Αισθάνεται μια αμηχανία. Και πράγματι αυτή είναι η αμηχανία που διακρίνει την αντιπολίτευση τις τελευταίες μέρες. Και θα ήθελα να επισημάνω ότι ακόμα και μετά το Eurogroup του Φλεβάρι βγαίνατε σε όλα τα μέσα ενημέρωσης και ο κ. Μητσοτάκης και στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και λέγατε ότι δεν υπάρχει ούτε συμφωνία, ούτε πολιτική συμφωνία, ούτε συμφωνία, ούτε τώρα, ούτε ποτέ. Δεν γνωρίζω βέβαια πού στηρίζατε τέτοια βεβαιότητα, που τη στήριζε τόσο ο κ. Μητσοτάκης όσο και στελέχη σας που βγαίνανε στα μέσα ενημέρωσης. Δεν ξέρω τι ακριβώς και ποιος ακριβώς σας έδινε τέτοιες πληροφορίες ή τι ακριβώς ενημερωθήκατε στα ταξίδια που κάνατε στο εξωτερικό και ιδιαίτερα στο Βερολίνο. Πάντως, οι πληροφορίες σας ή οι εκτιμήσεις σας απεδείχθησαν απολύτως λανθασμένες. Και κλείνει η αξιολόγηση και παίρνουμε μια συμφωνία με μηδενικό δημοσιονομικό ισοζύγιο και το κυριότερο, παίρνουμε μια συμφωνία συνολική που ξεκαθαρίζει τα αναγκαία μέτρα στο μεσοπρόθεσμο διάστημα για την απομείωση του χρέους. Νομίζω η λέξη πάρτι είναι πολύ μετριοπαθής για να περιγράψει αυτό που έχει συμβεί στον χώρο της δημόσιας υγείας επί κυβερνήσεων Πασό και Νέας Δημοκρατίας. Μια συνειδητή πρακτική που λαιλάτησε το δημόσιο συμφέρον και έφερε τεράστια ζημιά στα ασφαλιστικά ταμεία και βεβαίως εξασφάλισε τεράστια ωφέλη για κυκλώματα ισχυρών οικονομικών συμφερόντων. Μια πολιτική που είναι δύσκολο να αποδοθεί σε άγνοια, σε αμέλεια ή έστω σε ανικανότητα κυβερνώντων, καθώς αφορά υποθέσεις για τις οποίες έχει βουήξει ο τόπος εδώ και χρόνια. Και λυπάμαι αν θα σας στενοχωρήσω, αλλά δεν υπάρχει ούτε ένας συμπολίτης μας που να άκουσε χθες για το Κελπνό, να άκουσε χθες για το Ερίκος Ντινάν, ή για την εξοργιστική πολιτική υπερτιμολογήσεων στα φάρμακα και στο νοσοκομιακό υλικό. Διότι αυτή η κολόνια κρατάει χρόνια. Και αν τώρα έρχεται στη Βουλή, είναι για ένα και μόνο λόγο. Επειδή το 2015 ο ελληνικός λαός αποφάσισε να φέρει την πολιτική αλλαγή στον τόπο. Αν δεν ήταν η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ, δεν θα υπήρχε ποτέ περίπτωση να γίνει Εξεταστική Επιτροπή για το μεγάλο πάρτι διασπάθησης δημόσιου χρήματος στην υγεία.
Απολαυστική ήταν στη Βουλή και η κόντρα Τσακαλώτου Δένδια. Ο κύριος Υπουργός, φαντάζομαι, θέλησε ως αμοιβή της εξαιρετικής εργασίας την οποία παρέχει διαπραγματευόμενος να έχει, αν θυμάμαι καλά κύριε Υπουργέ, συνάντηση για κοκτέιλ με τη Σκάρλετ Γιόχανσον. Αυτό δεν είχατε πει? Λοιπόν, έτσι που τα πάτε και η μακαρίτσα η Γεωργία Βασιλιάδου πολύ σας πέφτει. Μετά από αυτό το άκρος αντιφεμινιστικό σχόλιο, έτσι, δίνω το λόγο στον αρχηγό, στον κύριο Καμένο, στον πρόεδρο των Ανεξαρτήτων Ελλήνων. Εκρηκτικός ήταν νωρίτερα και ο διάλογος μεταξύ του αναπληρωτή Υπουργού Υγείας Παύλου Πολάκη και του Άδωνη Γεωργιάδη. Δεν πρέπει να τα δούμε, δεν πρέπει να τα ελέγξουμε, έτσι. Και τολμάτε για όλα αυτά τα 85 δις, τολμάτε να μας δείχνετε με το δάχτυλο. Δεν ήξερα ότι για να ελεγχθεί η περίοδος Πολάκης αν πρέπει να αφήσω μουσια και να βγάλω την γραβάτα. Προφανώς δεν μοιάζουμε. Σας λέω όμως κύριε Υπουργέ, στα ερωτήματα, μη με διακόπτετε. Παρακαλώ κύριε Πολάκη, σήμερα η βεντέτα η οποία έχει στηθεί, δεν θα μου πείτε εσείς την, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Και εσείς προηγούμενα είχατε αναφερθεί σε 26 πρόσωπα στην ομιλία σας, που αν είχαν γίνει 26 προσωπικά, θα κάναμε ανάσταση εδώ μέσα. Το καταλαβαίνετε? Τόσα κι άλλα τόσα θα βγουν από την Επιτροπή. Τόσα κι άλλα τόσα θα βγουν. Ο ελληνικός λαός να ξέρει ότι για πρώτη φορά υπάρχει μια κυβέρνηση που δεν την έχουν στο χέρι. Δεν μπορούν να την απειλήσουν. Στα διαδοχικά ερωτήματα του κυρίου Υπουργού. Να μην ελεγχθούν. Η Νέα Δημοκρατία λέει να ελεγχθούν. Τέρμα. Άρα γιατί ρωτάει? Παρακαλώ. Δεν είναι τηλεοπτικό πάνελ εδώ μέσα. Έχετε λοιπόν, κλείσει. Δεν είμαστε ίδιοι. Καθόλου ίδιοι μάλιστα. Γιατί εμείς μειώσαμε τη δαπάνη και σας αυξήσατε τη δαπάνη. Όλα τα άλλα είναι έχετε για το κλείσει. Είναι απολύτως αδιανόητο κύριε Πρόεδρε. Και δείχνει φόβο και ενοχή. Να αρνείσαι να συζητηθούν στην Εξεταστική Επιτροπή αυτά που πανθομολογούνται πως έπραξες και που εσύ ο ίδιος εδώ ομολογείς σήμερα πως τα έχεις πράξει. Ψηλά στην ατζέντα κρατάει η κυβέρνηση το θέμα του χρέους, με την Κριστίν Λαγκάρτ να στέλνει μήνυμα σήμερα ότι πρώτα θα γίνουν οι μεταρρυθμίσεις και θα ακολουθήσουν οι συζητήσεις για τα μέτρα ελάφρυνσης του χρέους. Οι εξέλιξεις στη διαπραγμάτευση εντείνουν ωστόσο την πολιτική αντιπαράθεση. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης κάνει λόγο για τέταρτο μνημόνιο με την υπογραφή Τσίπρα Καμένου, ενώ ο κυβερνητικός εκπρόσωπος τονίζει ότι μπαίνουμε στην τελική ευθεία συνολικής συμφωνίας. Ο Πρωθυπουργός έστειλε νέο μήνυμα στους εταίρους για τον δημόσιο χαρακτήρα της ενέργειας, προκαλώντας αντίδραση από το Βερολίνο και τον γερμανικό τύπο που γράφει ότι η κυβέρνηση παραπλανεί τους πιστωτές ως προς την υλοποίηση των μεταρρυθμίσεων. Εν αναμονή των τεχνικών κλιμακίων μετά την νεαρινή σύνοδο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στις 21 και 22 του μήνα, αλλά και του επώδυνου πακέτου των μέτρων, η Κριστίν Λαγκάρτ ήθελε να ξεκαθαρίσει ότι τα μέτρα για το χρέος θα συζητηθούν αφού ολοκληρωθούν οι μεταρρυθμίσεις, τονίζοντας παράλληλα ότι δεν επαρκούν όσα έχουν περιγραφεί μέχρι σήμερα. Αφού ολοκληρωθεί η εφαρμογή των μεταρρυθμίσεων σε ασφαλιστικό και φόρο εισοδήματος, τότε θα πρέπει να συζητηθεί η βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους και η αναδιάρθρωση που θα χρειαστεί. Βρισκόμαστε στα μισά της διαδρομής σε ό,τι αφορά τις συζητήσεις με την Ελλάδα. Όμως, τις τελευταίες εβδομάδες υπήρξε πραγματική πρόοδος. Οι Ευρωπαίοι για το χρέος θα πρέπει να μας παρουσιάσουν νέα, συγκεκριμένα μέτρα. We are asking that the 2016 reform that was decided and legislated be implemented. Nothing more than that, but no backtracking of what had been agreed. Αισιόδοξος τώρα ότι βρισκόμαστε στην τελική ευθεία συμφωνίας, δήλωσε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Δημήτρης Τζανακόπουλος. Θα υπάρξει επιστροφή των τεχνικών κλιμακίων στην Ελλάδα, θα γραφτεί η τεχνική συμφωνία, ναι. Θα καθοριστούν τα προαπαιτούμενα. Κατά πάσα πιθανότητα, όπως συμβαίνει συνήθως, θα υπάρξει η ψήφιση των προαπαιτουμένων στη Βουλή και στη συνέχεια θα συνεδριάσει το Eurogroup. Έχει ακουστεί ότι πιθανώς να έχουμε και ένα έκτακτο Eurogroup πριν από το Eurogroup της 22ης Μαΐου. Κατά τη συνεδρίαση της κοινοβουλευτικής ομάδας των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, ο Πάνος Καμένος εστίασε κυρίως στα αντίμετρα, θεωρώντας ότι θα εξισορροπήσουν τις μειώσεις σε συντάξεις και αφορολόγητο. Διαπραγματευτήκαμε σκληρά και καταφέραμε για πρώτη φορά να μιλάμε για μείωση φόρων. Η μείωση του έμφυα, σαν ένα από τα θετικά μέτρα, η μείωση των φορολογικών
συντελεστών στις εταιρείες, η μείωση των φορολογικών συντελεστών στα φυσικά πρόσωπα, η επιδότηση της εργασίας και όχι η επιδότηση της ανεργίας. Δεν μπορούν τα θετικά μέτρα να αναφέρονται ακριβώς και 100% στα τμήματα εκείνα του πληθυσμού που θα υποστούν τις επιβαρύνσεις. Ωστόσο, στο γενικό σύνολο είναι μια αλλαγή του δημοσιονομικού μείγματος η οποία έχει ισορροπία, έχει μηδενικό αποτέλεσμα. Για συνθηκολόγηση που οδήγησε σε τέταρτο μνημόνιο χωρίς χρήματα και μέτρα για το χρέος, μίλησε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Ζητούσατε ρύθμιση για το χρέος χωρίς μέτρα και δεχτήκατε μέτρα χωρίς ρύθμιση για το χρέος. Και μάλιστα χωρίς καμία εξασφάλιση για χρηματοδότηση μετά το 2018. Τέταρτο μνημόνιο χωρίς λεφτά. Αυτό συνομολογήσατε. Είχατε να διαλέξετε μεταξύ συνθηκολόγησης και εκλογών. Επιλέξατε τη συνθηκολόγηση, αλλά δεν θα αποφύγετε τις εκλογές. Πιστεύετε στα αλήθεια ότι το λογαριασμό θα τον πληρώσουν οι επόμενοι? Οι πολίτες όμως γνωρίζουν. Η μείωση του αφορολόγητου έχει την υπογραφή Τσίπρα Καμένου. Η μείωση των συντάξεων έχει την υπογραφή Τσίπρα Καμένου. Εν ώψη της έλευσης των κλιμακίων, ο Αλέξης Τσίπρας έστειλε μήνυμα σχετικά με τις πιέσεις για την πώληση της ΔΕΗ και όχι μόνο. Τα νερά και η ενέργεια θα μείνουν υπό δημόσιο έλεγχο. Είναι εγγυημένο όσο είμαστε εμείς εδώ. Το Βερολίνο κατηγορεί την κυβέρνηση ότι παραπλανά τους δανειστές και δεν προωθεί τις μεταρρυθμίσεις φωτογραφίζοντας ένα τέταρτο μνημόνιο. Η Αθήνα παραπλανά τους δανειστές. Η κυβέρνηση στην Ελλάδα αναβάλει εδώ και καιρό τις μεταρρυθμίσεις και υπάρχει ο κίνδυνος ανώμαλης προσγείωσης, διότι το τρίτο πακέτο διάσωσης εκπνέει το 2018 και η χώρα απέχει ακόμη πολύ από έναν ελάχιστο βαθμό οικονομικής εξυγίανσης. Το θέμα της ΔΕΗ εξακολουθεί να δημιουργεί αντιδράσεις στο εσωτερικό της κυβέρνησης, με τον Πάνο Σκουρλέτη να αφήνει ξανά αιχμές για το ρόλο των δανειστών. Με το χρονο διάγραμμα που μας επιβάλλουν μέχρι τον Ιούνιο του 2018 μας οδηγούν σε μια πώληση όσο κάτι υποκρύπτουν οι απαιτήσεις των δανειστών για τη ΔΕΗ. Θεωρώ αβέβαιη την ολοκλήρωση της πώλησής της. Το ζήτημα του χρέους δημιούργησε ένταση στον Αντένα μεταξύ του Άδωνη Γεωργιάδη και του Κώστα Ζαχαριάδη. Δεν έχετε καταλάβει πώς βλέπουν εγώ. Είστε κομμουνιστές αγράμματοι. Μην ανοίγετε το στόμα σας. Είστε άσχετοι πραγματικά. Ειλικρινά σας λέω. Του βγήκανε και τα εμφυλιακά. Αν δεν καταλαβαίνεις τι είναι το πιστοποιητικό βιωσιμότητας με το χρέος. Εσείς κύριε Γεωργιάδη, είναι άσχετα αυτά. Ακροδεξιός, αδέξιος, αδέξιος, διχαστικός. Την ίδια ώρα το Μέγαρο Μαξίμου δηλώνει ότι δεν ανησυχεί για διαφοροποιήσεις στη Βουλή κατά την ψήφιση των μέτρων παρά το νέο κείμενο των 13 που ζήτησαν αριστερή στροφή, εκτιμώντας ότι όλοι θα πειθαρχήσουν στην απόφαση της πλειοψηφίας. Πνιγμένα στα χρέη είναι τα περισσότερα νοικοκυριά, αφού τόσο τα στοιχεία του ΟΣΑ όσο και τα στοιχεία της Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Εσόδων δείχνουν πως οι Έλληνες, εκτός από την υπερβολική φορολόγηση των εισοδημάτων τους, έχουν αντιμετωπίσουν και την πραγματική αδυναμία αποπληρωμής τους, αφού ένας στους δύο φορολογούμενους έχει ληξει πρόθεσμες οφειλές στην εφορία. Κάθε πέρυσι και καλύτερα, κάθε νέο φέτος και περισσότερους φόρους. Αυτή είναι η πραγματικότητα που καλούνται να αντιμετωπίσουν οι Έλληνες φορολογούμενοι και σε αυτό συνηγορεί και η ετήσια έκθεση του ΟΑΣΑ για το 2016. Ο Έλληνας πέρασε πολλές κακουχίες. Κάθε χρόνο και χειρότερα. Όχι παιδί μου, δεν φτάνουν το για τσερότο. Μη μου λες για σπίτι. Η συντάξη δεν φτάνει για σπίτι. Ούτε για τσερότο δεν φτάνει. Η συνολική επιβάρυνση, σύμφωνα με την έκθεση των άγαμο μισθωτών με μέσο εισόδημα από φόρο εισοδήματος και ασφαλιστικές εισφορές εργαζομένων και εργοδοτών, αυξήθηκε το 2016 σε σχέση με το 2015 κατά 1,06 ποσοστιαίες μονάδες και ανήλθε στο 40,2% του συνολικού κόστους του εργοδότη. Την ίδια στιγμή στις χώρες του ΟΑΣΑ σημειώθηκε κατά μέσο όρο οριακή μείωση 0,07 της ποσοστιαίας μονάδας στο 36%. Τους υψηλότερους συντελεστές συνολικής φορολόγησης κατήχαν πέρυσι το Βέλγιο με 54%, η Γερμανία με 49,4%, η Ουγγαρία με 48,2% και η Γαλλία με 48,1%. Τα στοιχεία του ΟΑΣΑ έρχονται σε πλήρη ευθυγράμμιση με την έκθεση απολογισμού δράσεων των υπηρεσιών της Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Εσόδων για το 2015. Σύμφωνα με τα στοιχεία, 4.305.153 φορολογούμενοι είναι φορτωμένοι με λήψη πρόθεσμα χρέη στην εφορία την 1η-1η του 2016, δηλαδή υπέρβαση του 50% του συνόλου των ενήλικων πολιτών, ενώ το συνολικό ποσό των ληξιπρόθεσμων οφειλών έφτασε στα 86.298.000 ευρώ.
Οι φορολογικές επιβαρύνσεις ξεπερνούν το 50% του εισοδήματος των φορολογουμένων. Οι υποχρεώσεις είναι πάρα πολλές, και φορολογικές και ασφαλιστικές, και δεν μπορούν να πληρώσουν και να βγάλουν τις υποχρεώσεις τους οι πολίτες. Γι' αυτό και έχουμε αυτή τη στιγμή πολλά ληξιπρόθεσμα. Πληρώνουν τον ένα λογαριασμό, του έρχεται την άλλη μέρα άλλο λογαριασμό αυξημένο. Χυλάει και ο κόσμος, και ο μισθός πέφτει και τα μέτρα αυξάνονται. Όπως φαίνεται, τα αλλεπάλληλα φροεισπρακτικά μέτρα που επιβλήθηκαν την περίοδο 2010-2015 με την εφαρμογή των μνημονίων οδήγησαν περισσότερα από 4,3 εκατομμύρια πολίτες στην υπερχρέωση και τους έφεραν στο σημείο να μην μπορούν να πληρώσουν εμπρόθεσμα τους φόρους τους. Η προσυμφωνία κυβέρνησης και δανειστών θα κοστίσει ακριβά όπως φαίνεται στους συνταξιούχους από το Γενάρη του 2019, αν και οι λεπτομέρειες δεν έχουν ακόμη συμφωνηθεί για τις περικοπές. Το κυρίαρχο σενάριο προβλέπει μειώσεις έως και 22% στις προσωπικές διαφορές για περίπου 900.000 συνταξιούχους. Το Υπουργείο επιχειρεί να πείσει ότι τα αντίμετρα θα απαλύνουν τον πόνο. Βαρύ θα πέσει ο λογαριασμός της Συμφωνίας Κυβέρνησης και Θεσμών σε 900.000 συνταξιούχους, αφού θα δουν τις συντάξεις τους από την 1η Ιανουαρίου του 2019 μειωμένες έως και 22% στην προσωπική διαφορά, σύμφωνα με το κυρίαρχο σενάριο, αφού οι λεπτομέρειες για τις περικοπές δεν έχουν ακόμη οριστικοποιηθεί. Στόχος είναι να μειωθεί η συνταξιοδοτική δαπάνη κατά 1% του ΑΕΠ, όπως συμφωνήθηκε, ή 1,8 δις ευρώ. Ως διαχωριστική γραμμή για την κυβέρνηση προβλέπονται τα 1.000 με 1.200 ευρώ. Κυρίας και επικουρικής σύνταξης, προκειμένου να προστατευθούν οι χαμηλοσυνταξιούχοι. Ωστόσο, ο πρώην Υπουργός Εργασίας Γιώργος Κουτρουμάνης κάνει πιο δυσίωνες προβλέψεις. Ένα σενάριο μιλάει για 1.000 ευρώ και πάνω μεγάλες περικοπές. Ένα άλλο σενάριο μιλάει και για κάτω από τα 1.000 ευρώ και προφανώς δεν θα μπορέσει η κυβέρνηση να αποφύγει τη μείωση των συντάξεων κάτω από τα 1.000 ευρώ, γιατί διαφορετικά δεν βγαίνουν τα ποσά. Και βέβαια η κυβέρνηση είχε αφήσει ανοιχτό το ενδεχόμενο να κάνει υπερκοπές και στις επικουρικές συντάξεις προκειμένου να αποφύγει μεγαλύτερες μειώσεις της κυρίας. Η προσωπική διαφορά θα κόβεται τόσο ώστε το συνολικό ποσό της εκάστοτε σύνταξης να μην μειώνεται πάνω από 22%. Αυτό σημαίνει πως κάποιες κατηγορίες συνταξιούχων θα χάσουν το σύνολο της προσωπικής διαφοράς, ενώ άλλες κατηγορίες θα χάσουν ένα τμήμα της. Συνεπώς, οι μειώσεις θα είναι πολλαπλών ταχυτήτων και εξατομικευμένες ανάλογα με τη σύνταξη που εισπράττει ο καθένας. Οι περικοπές των συντάξεων δεν είναι προσφορά. Οι περικοπές των συντάξεων είναι ένα αναγκαστικό μέτρο που μας βάζουν να το πάρουμε. Για να επιβιώσουμε ως χώρα. Οι μεγάλοι χαμένοι από τις νέες περικοπές θα είναι όσοι παίρνουν υψηλές συντάξεις, αλλά και όσοι έχουν συμπληρώσει λίγα έτη ασφάλισης. Οι ασφαλισμένοι του πρώην ΤΕΒΕ και ΝΙΝΟ ΑΕ, οι δημόσιοι υπάλληλοι με 35 ετία, οι γιατροί του ΕΣΥ, καθώς επίσης οι ένστολοι και οι πανεπιστημιακοί. Ο μόνος τρόπος λοιπόν για να αποφύγουμε τις μεγάλες μειώσεις συντάξεις ή για να αποφύγουμε τη μεγάλη μείωση αυτολογή του είναι η ελληνική οικονομία να αναπτυχθεί και να έχουμε περισσότερα λεφτά. Εάν εκλογές είχαμε αύριο, θα αποφεύγαμε τις κόρτες των συντάξεων. Βεβαίως, αν εκλογές γίνουν 31 Δεκεμβρίου του 2018, δεν θα τις αποφύγουμε. Τι δεν καταλαβαίνετε. Ένα από τα σχέδια που συζητά το Οικονομικό Επιτελείο είναι να περικόπτεται το 50% της προσωπικής διαφοράς αν κύρια και επικουρική σύνταξη ξεπερνά το όριο που τελικά θα τεθεί, ενώ αν είναι χαμηλότερα, η μείωση να μην ξεπερνά το 20%. Καλωσορίζω στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, τον καθηγητή του Εργατικού Δικαίου, τον κύριο Αλέξη Μητρόπουλο, στο στούντιο του Blue Sky. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ. Καθηγητά. Καλή ανάσταση. Μόνο χαρές σε όλους και όχι λύπες. Σας ευχαριστώ για την τιμή, κυρία Κλήτο. Όμως, απόψε είμαστε εδώ για να συζητήσουμε για τη λυπητερή στους συνταξιούχους, κύριε καθηγητά. Και από ό,τι φαίνεται, οι συνταξιούχοι, οι οποίοι από το 2010 έχουν υποστεί αλλεπάλληλες μειώσεις, με αποτέλεσμα η μέση κύρια σύνταξη να έχει προσεγγίσει τα 700 ευρώ, ετοιμάζονται πλέον για να δεχτούν νέες περικοπές. 900.000 συνταξιούχοι θα υποστούν μείωση μέχρι και 22% με βάση τα στοιχεία του ρεπορτάζ που προκύπτουν τόσο από τις ενημερώσεις των κυβερνητικών στελεχών, όσο και από τις πληροφορίες που έχουμε από τους εταίρους και δανειστές και τον ξένο τύπο. Και το ερώτημα είναι πώς, αν αυτό θα ισχύσει όπως λέει η κυβέρνηση από το 2019 και μετά, ή αν όπως κάποιες πληροφορίες επιμένουν, εάν και εφόσον τα δημοσιονομικά μεγέθη δεν επαληθευτούν στη θετική τους κατεύθυνση, αν καταστούν τα μέτρα εμπροστοβαρή και έρθουν οι περικοπές νωρίτερα. Κυρία Κλήτου, είδα και το εξαιρετικό ρεπορτάζ του συνεργάτη σας. Αυτό που είναι στο τραπέζι και το οποίο συμφώνησε η κυβέρνηση και δέχεται ότι το συμφώνησε, είναι πρώτο. Ποσοτικός στόχος για μείωση συντάξεων 1 δις 800 και ποσοτικός στόχος για μείωση
αφορολογήτου κατά 3.000 ευρώ από τα 8.400 στα 5.600, 5.400 κατά 3.000. Άρα λοιπόν οι δύο ποσοτικοί στόχοι στις συντάξεις ή θα μειώσουν κατά μία σύνταξη από όλους, θα πάρουν από όλους τους συνταξίουχους ή δύο συντάξεις από τους μισούς συνταξίουχους. Άρα, αν ισχύσει το μέτρο κατά τον τρόπο που το συμφώνησε η κυβέρνηση, να ισχύσει δηλαδή η κατάργηση της προσωπικής διαφοράς εφάπαξ διαμιάς το μήνα 2019, τον πρώτο μήνα του 2019, τότε, επαναλαμβάνω, οι μισοί συνταξιούχοι θα έχουν τη μείωση δύο συντάξεων ή όλοι θα χάσουν μία σύνταξη. Θα εισπράξουν άλλοι 11, άλλοι 10 συντάξεις. Τώρα για το αφορολόγητο, επίσης, πάνω από το 60% των μισθών συνταξιούχων θα υποστούν μείωση τουλάχιστον 500-600 ευρώ. Άρα και εδώ είναι ένας μισθός μία σύνταξη από τη μείωση του αφορολογητού. Αυτά είναι τα χειροπιαστά. Τώρα, οι δεινές ρυθμίσεις, δύο δεσμεύσεις που έχει επίσης δεχτεί η κυβέρνηση είναι σε περίπτωση που δεν πιάσει το στόχο 3,5% το 18 και η μείωση του αφορολογητού και η κατάργηση προσωπικής διαφοράς να ισχύσουν αμέσως το 19. Τότε θα είναι η απόλυτη εξαθλίωση ευρύτερων κοινωνικών στρωμάτων. Καλά κάνετε και το επισημαίνετε, δεδομένου ότι θα τολμούσα να πω πως σε αυτή την κρίση που σοβεί και μαστίζει την ελληνική κοινωνία, η σύνταξη του παππού και της γιαγιάς έχει κρατήσει την κοινωνία όρθια μέχρι σήμερα. Και με το ποσοστό ανεργίας το οποίο είναι σε δυσθεώρητα ήδη. Έχετε απόλυτα δίκιο. Και επειδή κάποιοι βλέπουν στα πλαίσια του κοινωνικού αυτοματισμού, γιατί δεν λέτε για τους ανέργους, όπως είπατε, η σύνταξη είναι ένας πολυδύναμος θεσμός, υποστηρίζει οικογένειες, δεν στηρίζει το συνταξίουχο. Έτσι και όσοι δικοί μας και ξένοι λένε, βλέπετε το γερμανό συνταξίουχο που είναι σε μεγάλη εύρωστη οικονομία, παίρνει 1.300 μεσόωρο, γιατί ο Έλληνας να παίρνει τόσο? Ο Έλληνας έχει άνεργο σύζυγο, έχει άνεργα παιδιά, έχει ασθενή στην οικογένεια. Έτσι λοιπόν η σύνταξή του είναι και μικρή, αλλά στηρίζει και περισσότερους του ενός. Άρα λοιπόν, αν συνισχύσουν οι δύο αυτές περικοπές, είναι ο απόλυτος όλεθρος. Τώρα, με αυτό που λέτε, ισχύει ο ισχυρισμός ορισμένων κυβερνητικών στελεχών που με μεγάλη έτσι ένταση υποστηρίζουν στα παράθυρα τα τηλεοπτικά ότι οι συνταξιούχοι οι οποίοι λαμβάνουν σύνταξη σήμερα περί τα 700 ευρώ δεν θα υποστούν καμία μείωση. Σας θυμίζω και στους τηλεθεατές σας ότι την 1η-1η του 19, 300.000 κατώτατο συνταξιούχοι θα χάσουν το ΕΚΑΣ. Άρα λοιπόν, ήδη τόσες χιλιάδες κόσμου, οι φτωχότεροι των συνταξιούχων, θα πούν αντίο στο ΕΚΑΣ. Επειδή στα πλαίσια του τρίτου μνημονίου και τα πέντε μνημονιακά κόμματα ψήφισαν την κατάργηση αυτού του σπουδαίου κοινωνικού θεσμού. Άρα λοιπόν έχουμε τη μείωση του αφορολογήτου, την κατάργηση της προσωπικής διαφοράς. Σας θυμίζω ότι η κυβέρνηση, ο κ. Κατρούγκαλος και άλλοι λέγανε ότι δώσαμε μάχη, κρατήσαμε τις καταβαλλόμενες συντάξεις και δεν θα υπάρχει μείωση. Τώρα θα έχουμε εφάπαξ κατάργηση. Δεν ξέρουμε τι έχουν πει στο εργασιακό. Εγώ έχω πληροφορία ότι και εκεί είναι σκληρές συνδεσμεύσεις. Ναι, είναι και οι αλλαγές στα εργασιακά. Σκληρές ναι. συνδεσμεύσεις. Δέχτηκε να μην ξεπαγώσουν οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας προλήξεως του προγράμματος και δέχτηκε να καταργηθεί το υπουργικό βέτο στην περίοδο, στις περιπτώσεις των ομαδικών απολύσεων. Άρα και το εργασιακό πακέτο, κυρία Κλήτου, είναι σκληρό. Θα γίνει με περισσότερο ευέλικτη αγορά εργασίας και έτσι λοιπόν θα έχουμε και περισσότερη ανεργία. Και βέβαια να επισημάνουμε και κάτι, ότι και αυτή τη στιγμή όσοι είναι προνομίουχοι υπό την έννοια ότι έχουν μιας μορφής απασχόληση, ζουν και βιώνουν σε καθεστώς εργασιακού μεσαίωνα. Έχετε χωρίς οι εποπτικοί μηχανισμοί του κράτους και ψηφισμένοι νόμοι να ισχύουν εν της πράγμασης. Έχετε αναδείξει κι εσείς σε άλλες εκπομπές, σας βλέπω ότι σωστά μιλάτε και στην εκπομπή του Άκη του Παυλόπουλου, έχουμε εκτόξευση. Πρωτοφανή εκτόξευση μερικής απασχόλησης που δημιουργεί και συνέπειες για το μέλλον των συντάξεων. Γιατί επειδή το εργασιακό είναι συνάρτηση του ασφαλιστικού, δηλαδή οι συντάξεις εξαρτώνται από το ύψος του μισθού, από τις καλές θέσεις εργασίας, αν παράγονται, υπό αυτήν την έννοια υπάρχει άμεση απειλή για τις συντάξεις και το ύψος των συντάξεων από την αγορά εργασίας και το μοντέλο που διαμορφώνεται. Ποιο είναι το μοντέλο? Και πλήρης απασχόληση φτηνή
κυρία Κλήτου, αλλά και γενίκευση της μερικής απασχόλησης της εκπεριτροπής εργασίας. Η αγορά εργασίας τώρα κινείται στους δικούς της ρυθμούς και ανεξάρτητα από αυτά που θα συμφωνήσει η κυβέρνηση στο εργασιακό, ακολουθεί και τίνει να γίνει ένα Ελντοράντο φτηνής εργασίας ευέλικτης απασχόλησης. Τώρα, ένα θέμα που μας έχει απασχολήσει και εγώ το θεωρώ κορυφαία αδικία είναι οι συντάξεις χειρίας. Αυτό το οποίο κυρίως στο σκέλος που αφορά άτομα τα οποία χειρεύουν από την ηλικία των 50 ετών και πάνω και δεν μπορούν να λάβουν παρά μόνο για μία τριετία και στη συνέχεια μετά τα 67 σύνταξη αποβιώσαντος συζύγου. Αυτό το πράγμα μπορεί να σταθεί υπό την έννοια του ευρωπαϊκού κεκτημένου και της λογικής ακολουθίας αυτού του είδους των μέτρων. Από το ευρωπαϊ... Έχουμε ξεχάσει δηλαδή ότι νομικά έχουμε μάθει μέχρι σήμερα. Αυτό το, από το ευρωπαϊκό κεκτημένο μας έχουν αποβάλει. Είδατε και την εναγώνια επιστολή του Πρωθυπουργού στους εταίρους στη Μάλτα να μας εντάξουν, να παρεντάξουν κλπ. Αλλά η πιο βάρβαρη ρύθμιση του νέου ασφαλιστικού, από τις πιο βάρβαρες ρυθμίσεις, είναι αυτές οι συντάξεις λόγω θανάτου. Το γεγονός ότι αν τύχει μέσα στην ατυχία της η χείρα και ο αρχηγός οικογένειας πεθάνει και αυτή είναι κάτω από τα 52... Γιατί ανέθρεφε παιδιά... Αν είναι κάτω από τα 52 θα πάρει για 3 χρόνια τη σύνταξη και ουδέποτε όσο ζει θα ξαναπάρει σύνταξη. Η απόλυτη βαρβαρότητα. Αν τύχει και είναι μεταξύ 52 και 55 θα πάρει για 3 χρόνια τη σύνταξη και θα επαναβιώσει το δικαιωμά της στο 67ο. Και αυτό είναι βαρβαρότητα. Και βεβαίως παίρνει πολύ μικρότερη σύνταξη όσοι έτυχε το συμβάν του θανάτου να γίνει μετά τη δημοσίευση του νόμου Κατρούγκαλου. Κυρία Κλήτου, δεν μιλάμε για συνταξιωτική μεταρρύθμιση. Μιλάμε για νέο συνταξιωτικό δόγμα. Δεν υπάρχει σχολή νεοφιλελεύθερη στον πλανήτη, δεν υπάρχει κυβέρνηση νεοφιλελεύθερη κυβέρνηση στον πλανήτη να έχει εφαρμόσει αυτές τις ακρότητες, αυτές τις βαρβαρότητες, αυτές τις θεσμικές ασυμμετρίες στο ασφαλιστικό. Το ΕΚΑΣ, η κατάργηση του ΕΚΑΣ, οι αναπηρικές συνταξιωτικές. Ξέρετε ότι έχουμε 4 κλίμακες αναπηρικών συντάξεων. Ξέρετε ότι, κυρία Κλήτου και τηλεθεατές, ότι ένας ανάπηρος που έχει 67 έως 80% αναπηρία παίρνει 288, το 75% της εθνικής σύνταξης, ή ένας ανάπηρος που έχει 50 έως 67% ποσοστό αναπηρίας παίρνει 192, τη μισή εθνική σύνταξη. Άρα λοιπόν ζούμε ένα ακραίο κοινωνικό δαρβινισμό, δυστυχώς, από μια κυβέρνηση που άλλα υποσχέθηκε και σε άλλα στηρίχθηκε τώρα, για να πάρει την ψήφο του λαού. Από την γνώση και από την εμπειρία που έχετε σε αυτά, πιστεύετε ότι αν εφαρμοστούν αυτά τα μέτρα, έτσι όπως αυτή τη στιγμή καταλαβαίνουμε ότι πάει τάση και φρωθείται η κατάσταση, μεσοσταθμικά υψηλότερη σύνταξη σε τι πλαφόν μπορεί να σταθεί? Μετά την 1η-1η-23 που θα βγαίνει η σύνταξη με βάση τα τελευταία 20 χρόνια από το 2002 και μετά, καμία σύνταξη θα βγαίνει πάνω από τα 980 ευρώ. Καμία σύνταξη, επαναλαμβάνω, από 1η-1η-23, γιατί η σύνταξη βγαίνει με το μέσο όρο των ετών από το 2002 και μετά. Το 23, το 24, το 25. Άρα λοιπόν, με βάση τους υπολογισμούς του δικού μας φορέα, επιστημονικός, κοινωνικός, η ΕΝΙΠΕΚ, καμία σύνταξη δεν θα ξεπερνά τα 900. Όσα χρόνια και αν έχει ασφαλιστεί, όσες εισφορές και αν έχει πληρώσει, όσες αγωνίες και αν έχει επενδύσει. Αντιλαμβάνεστε βέβαια τώρα με αυτό που λέτε, για τι κατάσταση προωθεί αυτό το δεδομένο εάν ισχύσει, στη μαύρη και στην αδήλωτη εργασία. Και βεβαίως και πέρα, διότι δεν σε συμφέρει να πληρώνεις εισφορές από ένα σημείο και μετά για να βλάβεις 900 ευρώ. Εγώ παραμένω βεβαίως και ως καθηγητής πανεπιστημίου και ως θεωρητικός του ασφαλιστικού δικαίου, παραμένω στο να στηρίζουμε και εσείς. Καλά, φυσικά. Και εσείς σε ό,τι λέτε, όμως, ξέρω τα επιχειρήματά σας. Η υποχρέωση μου είναι να επισημάνω έτσι ότι όλο αυτό δεν λειτουργεί προς την κατεύθυνση της ενίσχυσης των ασφαλιστικών ταμείων. Σωστά το λέτε. Και ένα βία φτωχοποιούμενος πληθυσμός
και να έχει την εναλλακτική της ασφάλισης στο ιδιωτικό τομέα, στις ιδιωτικές εταιρείες, δεν θα έχει χρήματα. Μιλάμε, κυρία Κλήτου, ζούμε μία περίοδο προεούσης κατάρρευσης εισοδημάτων, κατάρρευσης μισθών. Πείτε μου κάτι, αυτά τα αντίμετρα τα οποία επικαλείται η κυβέρνηση ως αντιστάθμισμα σε όλο αυτό τον οριμαγδό που έρχεται. Γιατί είδατε στο ανακοινωθέν της Μάντας... Σε ποιο επίπεδο μπορεί να ελαφρώσουν κάπως τον πόνο και την πείνα που θα προκύψει. Είδατε στο ανακοινωθέν της Μάντας τη λέξη αντίμετρο. Έχετε ακούσει τους δανειστές να μιλάνε για αντίμετρα. Η δική μας είναι η εξαπάτηση εδώ πέρα. Ποια αντίμετρα? Για να υπάρξουν αντίμετρα, για να το ξεκαθαρίσουμε στους τηλεθεατές σας, πρέπει να επιτευχθεί πλεόνασμα πέρα από το 3,5%. Αυτό, αν δεν κάνω λάθος, όμως προβλεπόταν σε όλα τα μνημόνια μέχρι σήμερα. Βεβαίως προβλέπεται και στο τρίτο μνημόνιο. Άρα λοιπόν, για να υπάρξουν αντίμετρα σε συμφωνία και υπό την έγκριση των δανειστών, αφορούν τα αντίμετρα το πλεόνασμα πάνω από το 3,5%. Ναι, αλλά σήμερα ο Πρωθυπουργός, και με συγχωρείτε που σας διακόπτω, πριν από λίγο από το βήμα της Βουλής, μίλησε για τη μεγάλη επιτυχία του να εφαρμοστεί πρόγραμμα με αντίμετρα που θα προκύπτει μηδενικό δημοσιονομικό αποτέλεσμα. Περιμένω να δω αν είναι ποσοτικοποιημένα τα αντίμετρα, που δεν θα το τολμήσουν γιατί θα κοροϊδέψουν πια ανοιχτά τον κόσμο. Άρα δεν υπάρχουν αντίμετρα στο ανακοινωθέν της Μάλτας. Δεν μιλάνε για αντίμετρα οι δανειστές και βεβαίως για το ζήτημα του χρέους, γιατί είδα και το ανακοινώσατε εσείς, από την ονομαστική διαγραφή του χρέους έχει παραιτηθεί η κυβέρνηση. Έχει αναγνωρίσει το σύνολο του χρέους, έχει δεσμευτεί ότι θα το αποπληρώσει όλο και μάλιστα έστησε και υπερταμείο για να ικανοποιήσει τους δανειστές. Όποια μέτρα επιτοκιακού ρίσκου, κάποιες επιδαψιλεύσεις το επιτοκίων κλπ. Δεν θα είναι αυτά τα μέτρα τα οποία ακούει ο λαός κλπ. Άρα και ο λαός εξαπατάται αναφορικά με το ζήτημα των αντιμέτρων. Περιμένετε να δείτε σε κάποιες μέρες που θα έρθει το νομοθέτημα αν υπάρχει ποσοτικοποίηση, μάλιστα, των αντιμέτρων. Θεωρώ ότι είναι εξαπάτηση και είναι ένας κουρνιαχτός, ένας εμπεγμός του λαού για να περάσουν οι σκληρές. Και να πούμε ότι και το αφορολόγητο και η κατάρρευση προσωπικής διαφοράς είναι μνημόνιο. Μάλιστα. Είναι μνημόνιο όμως όχι με λεφτά των δανειστών, αλλά λεφτά των πολιτών, του ελληνικού λαού και των συνταξιούχων. Ακριβώς. Άρα λοιπόν είναι ένα μνημόνιο με αυτοχρηματοδότηση από τον ελληνικό λαό. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ πάρα Εύχομαι πολύ τα καλύτερα που ήσασταν σε όλους τους Έλληνες, μαζί μας απόψε. Και, εσάς, και ήταν και πολύ διαφωτιστικά αυτά που μας είπατε. Ευχαριστώ καλή πολύ. Ανάσταση. Ευχαριστώ. Αλλάζουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Με δρακόντια μέτρα ασφαλείας από τη γερμανική αστυνομία διεξάγεται ο σημερινός ποδοσφαιρικός αγώνας μεταξύ της Μπορούσια Ντόρτμουντ με τη Μονακό. Ύστερα από την τριπλή βομβιστική επίθεση που δέχθηκε το λεωφορείο που μετέφερε την ομάδα της Μπορούσια χθες το βράδυ. Οι γερμανικές αρχές έχουν προχωρήσει στη σύλληψη ενός υπόπτου, ενώ στο μικροσκόπιο των αρχών είναι και οι επιστολές ανάληψης ευθύνης που φωτογραφίζουν πως πίσω από την επίθεση βρίσκεται το Ισλαμικό κράτος. Το ενδεχόμενο να κρύβονται Ισλαμιστές πίσω από τις τρεις επιθέσεις που σημειώθηκαν το απόγευμα της Τρίτης κοντά στο Πούλμαν που μετέφερε την ομάδα της Μπορούσια Ντόρτμουντ εξετάζουν οι γερμανικές αρχές, ύστερα και από τις δύο επιστολές ανάληψης ευθύνης που βρέθηκαν κοντά στο σημείο. Μάλιστα, οι ομοσπονδιακές αρχές συνέλαβαν έναν ύποπτο για τις εκρήξεις στο Πούλμαν της ομάδας που είχαν σαν αποτέλεσμα τον επιπόλαιο τραυματισμό του ποδοσφαιριστή Μαρκ Μπατρά και την αναβολή της αναμέτρησης με τη Μονακό. Ο ύποπτος που είχε συλληφθεί φέρεται να σχετίζεται με Ισλαμιστές, σύμφωνα με νεότερες πληροφορίες, ενώ δηλώσεις για τις έρευνες είχε κάνει και ο αρχηγός της αστυνομίας του Ντόρτμουντ. Ein gezielten Angriff auf die Mannschaft des BVB handelt. Η επιστολή που βρέθηκε στον τόπο της έκρηξης αναφέρει ότι η επίθεση αποτελεί απάντηση στην στρατιωτική ανάμειξη της Γερμανίας στις επιχειρήσεις παρακολούθησης κατά του Ισλαμικού κράτους στη Συρία, ενώ η δεύτερη κάνει λόγο για ευνοϊκή μεταχείριση της ομάδας σε άλλες ακροδεξίες, όπως αναφέρει το περιεχόμενό της, και μάλλον αποδίδεται σε ακροαριστερές οργανώσεις. Σύμφωνα με τη γερμανική αστυνομία, έσκασαν τα λάστιχα του Πούλμαν και έσπασαν πολλά παράθυρα, με αποτέλεσμα να τραυματιστεί στο χέρι από τα γυαλιά ο 26χρονος αμυντικός Μαρκ Μπάτρα, ο οποίος μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο και τελικά υποβλήθηκε σε χειρουργική επέμβαση στον δεξιό καρπό. Μαρκ Μπάτρα wird in diesen Minuten operiert.
hat eine gebrochene Speiche im rechten Handgelenk und hat diverse Fremdkörpereinsprengungen im Arm. Το Πούλμαν είχε τριπλά τζάμια τα οποία έσωσαν τα μέλη της ομάδας από τις ισχυρές εκρήξεις όπως μεταδίδουν τα διεθνή μέσα ενημέρωσης. Φύλαθλοι της Ντότμουντ και της Μονακό, όπως φαίνεται και στα πλάνα, λίγο μετά την ανακοίνωση για το χτύπημα εναντίον του λεωφορείου που μετέφεραν τους παίκτες της ομάδας, έκαναν δηλώσεις συμπαράστασης στους παίκτες. Nous sommes vraiment tristes de ce qui se passe pour les supporters de Dortmund. On est vraiment de tout cœur avec eux. Malheureusement, les événements font que. Würden die das deutlich größer und schlimmer hier veranstalten? Also, ich glaube, da hat man andere Möglichkeiten. Ο αγώνας μεταξύ της Dortmund και Μονακό που αναβλήθηκε λόγω της επίθεσης πραγματοποιείται σήμερα, ενώ ο παδίτης του Dortmund, δείχνοντας αλληλεγγύη στους οπαδούς της Μονακό που δεν είχαν που να διανυκτερεύσουν λόγω της αναβολής του αγώνα, απίθυναν διαδικτυακό κάλεσμα προκειμένου να τους φιλοξενήσουν σπίτια τους. 4-24 ώρα πριν το δημοψήφισμα στην Τουρκία και ενώ οι δημοσκοπήσεις δείχνουν προβάδισμα στο ναι, ο Σουλτάνος ξαναχτύπησε όταν το βράδυ του πραξικοπήματος του πρότειναν να μεταβεί σε ένα ελληνικό νησί. Αρνήθηκε, όπως είπε, διότι θα προτιμούσε να πεθάνει στην Τουρκία και όχι σε εδάφη Γκαούριδων. Και μέσα σε αυτό το κλίμα έρχεται να προστεθεί και η απίστευτη ενέργεια του Μητροπολίτη Πειραιά Σεραφείμ, που απέστειλε επιστολή στον Τούρκο πρόεδρο με την προτροπή να βαφτιστεί χριστιανός με νονό τον Βλάντιμιρ Πούτιν. Κλιμακώνει την επιθετική ρητορική του ο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν λίγες μέρες πριν το δημοψήφισμα στην Τουρκία. Ο Τούρκος πρόεδρος σε κοινή εκπομπή τριών καναλιών διηγήθηκε περιστατικά που συνέβησαν το βράδυ του πραξικοπήματος. Ανάμεσα σε αυτά, ο Ερντογάν ανέφερε τι απάντησε στον ιδιοκτήτη ξενοδοχείου που του πρότεινε να τον πάει με γιότ στα ελληνικά νησιά που ήταν δίπλα για να τον σώσει. Dedim ki, Serkan, bak dedim, benim vatan topraklarımda ölmem varken ben gidip gavur topraklarında orada esir hayatı yaşayamam. Όσο το κρίσιμο δημοψήφισμα πλησιάζει, ο Τούρκος πρόεδρος εμπλέκει και τη θέληση του Αλλάχ με το ναι, ενώ δεν διστάζει να προαναγγείλει στη συνέχεια το νομοσχέδιο για τη θανατική καταδίκη, στο οποίο σύσσωμη η Ευρώπη έχει σταθεί απέναντι. 16 Νησάν, Ινσάλλαχ! Evet'le sandıklar patladığı takdirde hemen ardından parlamentoya idamla ilgili karar taslağı inşallah gelecek. Οριακό προβάδισμα 51 και 52% δίνουν στο ναι δύο νέες δημοσκοπήσεις. Την ίδια ώρα να απαρνηθεί το δαιμονιώδες Ισλάμ, τον ψευδοπροφήτη Μωάμεθ και το ανίερο Κοράνι και να βαφτιστεί χριστιανός, καλεί τον Ερντογάν, ο Μητροπολίτης Πειραιός Σεραφείμ. Του προτείνει μάλιστα η βάπτιση να γίνει στο φανάρι από τον Οικουμενικό Πατριάρχη με ανάδοχο το Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν. Συγκρατημένες είναι οι αγορές των καταναλωτών στα αναγκαία για το πασχαλινό τραπέζι. Λίγες μέρες πριν από το Πάσχα, οι τιμές των αμνοερυφείων κινούνται στα ίδια επίπεδα με πέρσι. Αλλά αυτό φαίνεται πως δεν αρκεί, αφού οι τσέπες των περισσότερων είναι άδειες. Λίγες μέρες απέμειναν από την Κυριακή του Πάσχα και οι καταναλωτές βρέθηκαν τόσο στην κεντρική κρεατάγορα της Αθήνας, όσο και σε μεγάλα σούπερ μάρκετ και συνοικιακά κρεοπολία, προκειμένου να αγοράσουν αρνί και κατσίκι για το πασχαλινό τραπέζι. Οι τιμές μπορεί από τους περισσότερους να θεωρούνται προσιτές, αλλά όπως λένε, χρήματα δεν υπάρχουν. Λεφτά δεν υπάρχει. Καλές είναι οι τιμές, αλλά λεφτά δεν υπάρχει. Κόψε, μας έχουν τρελάνει. Έλεγχο κάνουμε. Καλές είναι οι τιμές. Συγκεκριμένα το ίδιο πράγμα είναι. Μια τιμή πότε ανεβαίνει λιγάκι, πότε αυξάνει, περίπου το ίδιο είναι. Κάνουμε έργο αγοράς. Πού καταλήξατε? Θα καταλήξουμε στο φθηνότερο. Ποιο είναι πιο φθηνότερο? Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος παρατηρείται το φαινόμενο των ελληνοποιήσεων αρνοερυφείων από γειτονικές χώρες, γεγονός που επισημαίνουν και κτηνοτρόφοι, όσο και ο πρόεδρος της Βαρβακίου, Κλεάνθης Τσιρώνης. Βουλγαρία, Σκόπια, Ρουμανία, βαλκανικές γενικά χώρες, κυρίως αρνιά, από τα Σκόπια λίγα κατσίκια, γιατί δεν έχουν πολλά κατσίκια οι βαλκανικές χώρες. Το εισαγόμενο το βαφτίζουν ελληνικό. Δηλαδή εμείς πουλάμε ελληνικά, τι θα κάνουμε τώρα? Που είναι πραγματικά αξιώτικα εδώ πέρα τα αρνιά και τα κατσίκια, τι πρέπει να κάνουμε? Θα τον σβήσουμε τον Έλληνα φθηνοτρόφο. Έτσι. Αρνάκι πήρα. Καλή ήταν η τιμή, γιατί είναι το γύρο 4,5. Συνολικά οι τιμές για το πασχαλινό τραπέζι διαμορφώνονται ως εξής. Αρνί από 4,50 ευρώ έως 5,5 ευρώ το κιλό,
και το κατσίκι από 5 έως 6,5 ευρώ το κιλό. Οι τιμές των υπολείπων αγαθών που συμπληρώνουν το καλάθι των καταναλωτών για τις γιορτές διαμορφώνονται ως εξής. Μια ετσάδα αυγών από 1,19 έως 2,46 ευρώ, ελληνικές ντομάτες από 1,33 έως 1,85 ευρώ το κιλό, το αλεύρι από 0,65 λεπτά έως 0,97 λεπτά, η φέτα η βαρελίσια από 5,68 ευρώ έως 8,59 ευρώ το κιλό, ενώ το γιαούρτι από 2,25 ευρώ έως 3,6 ευρώ το κιλό. Δεν είναι λίγοι ωστόσο και οι καταναλωτές που επέλεξαν τις προσφορές μεγάλων σούπερ μάρκετ τόσο για αρνί και κατσίκι, όσο και για τα υπόλοιπα που συμπληρώνουν το πασχαλινό τραπέζι, αφού είναι ο μοναδικός τρόπος με λίγα χρήματα να περάσουν όσο το δυνατόν καλύτερα τις γιορτινές ημέρες του Πάσχα. Με ανοιξιάτικο καιρό και φυσιολογικές για την εποχή θερμοκρασίες, ξεκίνησε η απόδραση των εκδρομέων εν ώψη του Πάσχα. Ο μετεωρολόγος ο Γιάννης Καλιάνος είναι μαζί μας στο στούντιο του Blue Sky να μας δώσει αναλυτικά τις πληροφορίες. Καλησπέρα, Γιάννη, για τις επόμενες μέρες και μέχρι την Κυριακή της Ανάστασης. Τι θα περιμένουμε, λοιπόν? Λοιπόν, Λίνα, το χαρακτηριστικό του καιρού για τις επόμενες ημέρες, στις αρχές γενομένες από αύριο, Μεγάλη Πέμπτη ως και την Κυριακή του Πάσχα, θα είναι ένα και μοναδικό. Άρα, λοιπόν, μιλάμε για έναν καρμπών καιρό. Ξεκινάμε, λοιπόν, από αύριο, Μεγάλη Πέμπτη, όπου θα έχουμε λίγες νεφώσεις, οι οποίες πρόσκαιρα θα πυκνώσουν από το μεσημέρι ως το απόγευμα και κυρίως τα ορεινά από την Πελοπόννησο μέχρι και τη Θράκη θα εκδηλωθούν μπόρες, βροχές και τοπικές καταιγίδες. Και μιλάμε κυρίως για τις ορεινές και ημιορεινές περιοχές. Η θερμοκρασία στους 24 με 25 βαθμούς αργά το μεσημέρι, ενώ οι άνεμοι δεν θα προβληματίσουν καθόλου, δεν θα προκαλέσουν προβλήματα στις θαλάσσιες συγκοινωνίες. Άρα, λοιπόν, αύριο, Μεγάλη Πέμπτη, δίνουν υποψηφιότητα οι ορεινές και ημιορεινές περιοχές από το μεσημέρι έως το απόγευμα τις θερμές ώρες της ημέρας για πρόσκαιρες μπόρες. Πάμε τώρα στη Μεγάλη Παρασκευή, στην επόμενη μας κάρτα, όπου σε γενικές γραμμές θα επικρατήσει ο ίδιος καιρός. Δηλαδή, από το μεσημέρι έως το απόγευμα, κυρίως στα ορεινά τμήματα, κάποιες πρόσκαιρες μπόρες. Ακόμα καλύτερος ο καιρός θα είναι τη Μεγάλη Παρασκευή, θα πρέπει να πούμε. Μεγαλύτερα τα διαστήματα με ηλιοφάνεια, ενώ έγινε μια αλλαγή τελευταία στιγμή στα προγνωστικά μοντέλα και πλέον μας δίνουν ότι τη Μεγάλη Παρασκευή δίνει και η περιοχή της Αττικής, όχι μόνο τα ορεινά, αλλά και παιδινές περιοχές της κεντροβόρειας Αττικής να ψυχαλίσει, να βρέξει τοπικά κατά τη διάρκεια του Επιταφείου και τα ανατολικά τμήματα της Θεσσαλίας, όπως και περιοχές της Θράκης σε χαμηλότερα υψόμετρα. Στην υπόλοιπη χώρα, πολύ καλός ο καιρός, με λίγες νεφώσεις και πολύ μεγάλα διαστήματα με ηλιοφάνεια, 25 με 26 βαθμούς ο υδράργυρος αργά το μεσημέρι. Πάμε τώρα στο Μεγάλο Σάββατο, Λίνα, όπου γενικά θα ξεκινήσουμε και θα ξυπνήσουμε με πολύ μεγάλα διαστήματα με ηλιοφάνεια για τις περισσότερες περιοχές της χώρας και στο Ιόνιο και στα υπηρετικά τμήματα και στις περισσότερες περιοχές του Αιγαίου. Όμως προς το απογευματάκι του Μεγάλου Σαββάτου, ο καιρός θα καταστεί άστατος κυρίως στα κεντρικά και βόρεια επιρροτικά τμήματα. Όπως βλέπουμε χαρακτηριστικά στους δέκτες μας, από το ύψος της Θεσσαλίας και βορειότερα, ο καιρός θα είναι άστατος και κυρίως όμως τα πιο ορεινά και ημιορεινά τμήματα. Δεν πρόκειται να επηρεαστούν, τουλάχιστον με τελευταία στοιχεία, οι παιδινές και παραθαλάσσιες περιοχές, ενδεχομένως προς το βράδυ, προς την Ανάσταση, να ψυχαλίσει, να βρέξει τοπικά βέβαια, σε κάποια τμήματα της βόρειας υπηρετικής Ελλάδος και σε χαμηλότερα υψόμετρα. Γενικά θα είναι καλός ο καιρός και όσο πιο νότια, τόσο καλύτερος, με τον υδράργυρο στους 25 με 26 βαθμούς Κελσίου. Και αυτό που ενδιαφέρει όλο τον κόσμο είναι τι θα γίνει την Κυριακή πια του Πάσχα, ημέρα του Πάσχα. Πώς θα ψήσουμε τον Οβελία? Εγώ θα έλεγα, λοιπόν, όσοι από τους φίλους τηλεθεατές μας παρακολουθούν αυτή την ώρα και μένουν ή θα πάνε σε χωριά υψομέτρου πάνω από τα 400 μέτρα περίπου και υψηλότερα, από τα 400 μέτρα και υψηλότερα, να είναι προετοιμασμένοι και να ψήσουν νωρίς το αρνί τους, διότι φαίνεται ότι στις ορεινές και ημιορεινές περιοχές υπηρετικής Ελλάδος, είναι αυτό που λέμε, καρμπών καιρός, θα εκδρομηθούν πρόσκαιρες μπόρες από το μεσημεράκι της Κυριακής και στη συνέχεια. Δεν δίνουν υποψηφιότητα οι παιδινές και παραθαλάσσιες περιοχές. Ωστόσο, από το απόγευμα προς βράδυ της Κυριακής του Πάσχα, φαίνεται ο καιρός θα καταστεί άστατο στις περισσότερες περιοχές της χώρας. Πώς θα γυρίσουν οι εκδρομές? Τη Δευτέρα, λοιπόν, του Πάσχα, με τα τελευταία προγνωστικά στοιχεία, φαίνεται ότι ο καιρός θα είναι άστατο στις περισσότερες περιοχές της χώρας. Θα έχουμε και έλευση ψυχρότερων αερίων μαζών. Θα πέσει θερμοκρασία 6 με 7 βαθμούς σε σχέση με την Κυριακή, που θα έχουμε καλές θερμοκρασιακές τιμές και γενικά θα έχουμε πιο φθινοπορεινό καιρό την Δευτέρα του Πάσχα. Ωστόσο, είπαμε, από την Κυριακή του Πάσχα περιμένουμε μπόρες τα ορεινά και ημιορεινά, μετά να επεκταθούν τα φαινόμενα προς το απόγευμα και στις υπόλοιπες περιοχές. Με το καλό, λοιπόν, να πάνε και να έρθουν όσοι εκδράμουν και προσοχή στο δρόμο. Έτσι, το λέμε ακριβώς. Πάντα αυτό. Γιάννη Καλιάνη, σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μας απόψε.
Άγριες αποδοκιμασίες δέχθηκε ο πρόεδρος της Βενεζουέλας, Νίκολας Μαδούρο, στην πόλη Σαν Φέληξ της επαρχίας Μπολιβάρ της χώρας, όταν ενώ χαιρετούσε το πλήθος, δέχθηκε βροχή από αυγά, πέτρες και λεμονόκουπες. Η κρατική τηλεόραση της Βενεζουέλας, η οποία μετέδιδε ζωντανά την περιοδία Μαδούρο με ανοιχτό αυτοκίνητο στους δρόμους της πόλης, όταν άρχισε η βροχή αυγών και αντικειμένων κατά του Προέδρου, διέκοψε τη μετάδοσή της. Στον ιστότοπο κοινωνικής δικτύωσης Twitter, ωστόσο, έχουν αναρτηθεί δεκάδες βίντεο στα οποία φαίνεται το αυτοκίνητο να δέχεται βροχή αντικειμένων, ενώ ο Νίκολας Μαδούρο προσπαθεί να καθαρίσει το πρόσωπό του από αυγό το οποίο έχει δεχθεί. Ο πρόεδρος της Βενεζουέλας κατηγορείται από την αντιπολίτευση για δικτατορικές πρακτικές, ενώ σε πολλές περιοχές της Βενεζουέλας χιλιάδες άνθρωποι που ζουν σε συνθήκες ακραίας φτώχειας διαδηλώνουν ζητώντας την παρέτησή του και τη διεξαγωγή προώρων προεδρικών εκλογών. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Να είστε καλά, να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας.